1-2-1-2, είμαι ο Φάνης Αριτζής και αυτό είναι το Theater Voice. Στο σημερινό podcast, στο σημερινό επεισόδιο, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί φιλοξενώ μία καταπληκτική ηθοποιό, πανέμορφη. Είμαστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο καφέ στην Ασκληπιού. Μαζί μας θα ήθελα να δώσετε το πιο υπέροχο, καταπληκτικό σας χειροκρότημα, γιατί θέλω να υποδεχτούμε την Κασάνδρα. Πάμε να πούμε μαζί το υπέροχο επίθετο. Ελναζάρ. Κασάνδρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνεις να βρίσκεσαι στο Theater Voice. Συγχαρητήρια για την καταπληκτική σου ερμηνεία στο Transport, στο Theater Vault, όπου μαζί με το Σωτήρι Δούβρη έχετε κάνει χαμό, είσαστε sold out. Συγχαρητήρια για την υποκριτική σου ερμηνεία. Είσαι καταπληκτική. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Οι κριτικές είναι καταπληκτικές. Συγχαρητήρια για το ρόλο σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό που μου λες. Να είσαι καλά, αγάπη μου. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που συμβαίνει τώρα, η αλήθεια. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και κάτι που το ήθελα χρόνια. Τώρα γίνεται πραγματικότητα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Θα ήθελα λίγο να μας πεις για το Theater Vault, για την παράσταση Transport και για τον ρόλο τον οποίο ερμηνεύεις εκεί. Από πού να ξεκινήσω? Από που θέλεις. Καταρχάς, είναι καταπληκτικό έργο της Ειρήνης Δερμετζάκη, που για μένα με συγκίνησε πάρα πολύ όταν το διάβασα. Και με ανακάτεψε και όλα ταυτόχρονα, η αλήθεια είναι, γιατί είναι κομμάτι, έχει πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου, μου αφορά πάρα πολύ όλο το ζήτημα που αναφέρεται στο έργο. Έχει πάρα πολλά μηνύματα να περάσει με πάρα πολύ ωραίο τρόπο και χωρίς να υπάρχει μία υπερβολή ή μία βία, θα έλεγα, στο να περάσω κάτι με το ζόρι. Ξεκίνησε η συνεργασία με τον Δημήτρη Καρατζιά, που είναι σκηνοθέτης της παράστασης στο Θέατρο Vault. Συναντηθήκαμε, κάναμε κάποια εντατικά έτσι, μαθήματα και πολύ γρήγορη πρόβα για να γίνει το έργο, και ανέβηκε πριν ένα μήνα, ναι. Και έχουμε ακόμα 4 παραστάσεις. Εγώ θεωρώ ότι θα πάει και του χρόνου, γιατί είσαστε sold out και όλοι λένε τα καλύτερα. Πραγματικά είσαι ταλέντο, γιατί όλοι έχουν να πούνε για τον τρόπο με τον οποίο αποδίδεις πάνω στη σκηνή, και θα ήθελα να μείνουμε σε αυτό. Αλλά συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά θέλω να πω λίγο και το τι γράφουν οι κριτικές. Δεν το λέω μόνο εγώ, αλλά συνέχισε, σε παρακαλώ. Πήρα το λόγο λίγο, σε διέκοψα. Όχι καθόλου. Μια χαρά, με βοηθάς κιόλας. Η Κασάνδρα είναι πάρα πολύ ταπεινή και σεμνή, αγαπητοί ακροατές. Οπότε θέλω λίγο έτσι λίγο να παίρνω λίγο κι εγώ τη σκυτάλη και να μιλάω. Πάμε, Κασάνδρα μου. Τι να πω, αφού το γράφουν και οι κριτικές, έτσι. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη για μένα, μπορώ να το πω αυτό, γιατί... Πρέπει να είσαι περήφανη, γιατί εκπροσωπείς πολύ κόσμο, Κασάνδρα μου. Εκπροσωπείς πολλά παιδιά εκεί έξω που αυτή τη στιγμή σε βλέπουν και ξέρουν ότι πολλά νέα παιδιά που σε βλέπουν. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή συγκινείσαι. Δεν θέλω να σε κάνω να συγκινηθείς, αλλά να πούμε και να περάσουμε κάποια θετικά μηνύματα, το ότι νέα παιδιά εκεί έξω αυτή τη στιγμή σε βλέπουν. Και επειδή εκπροσωπείς και τη διαφορετικότητα με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο, μπορούν και σε βλέπουν και λένε ότι εφόσον μας εκπροσωπεί μια τέτοια κοπέλα, μπορώ κι εγώ σαν παιδί να τα καταφέρω. Και να το πούμε, ρε Κασάνδρα, ναι, αυτό. Σε παρακαλώ, να το πούμε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν μικρή δεν ήξερα ότι θα μπορούσα να είμαι αυτή που είμαι. Ούτε μπορώ να κάνω αυτά τα όνειρα τόσο... να γίνουν πραγματικότητα, και ήθελα και εγώ κάποια στιγμή κάποτε να δω ένα άλλο παράδειγμα να μου πει ότι μπορείς και εσύ, και είναι καιρός να έχουμε πια χώρο και δικαιώματα να υπάρχουμε, ειδικά ας μιλάω και για τη τρανς ταυτότητα, που μέχρι τώρα λίγο την αποφεύγουμε όταν έχουμε στη συζήτηση και μας περιορίζει
το χώρο που μπορούμε να βρισκόμαστε και τα πλαίσια και όχι τόσο ανοιχτά στο φως. Συνήθως είναι πολύ πιο στη σκιά της κοινωνία και τώρα είναι η ώρα σιγά σιγά, τα τελευταία χρόνια συγκρατάω το θετικό ότι αρχίζει να γίνει άνοιγμα και να είμαστε παντού. Αυτό είναι ο σκοπός, γιατί κάποτε νόμιζα ότι δεν θα μπορούσα να το καταφέρω και τώρα γίνεται και ελπίζω να γίνει και άλλο, να έχουμε και παραπάνω, είτε είναι στο θέατρο άλλους ρόλους, είτε στη ζωή, σε άλλες εργασίες που μπορούν να συνεργάζονται οι τρανς. Νομίζω το, με ανθρώπους σαν εσένα, γιατί να πούμε ότι εσύ έχεις έρθει από την Συρία, ναι. Σωστά. Θες να μας πεις έτσι λίγο την ιστορία σου, για να περάσουμε και αυτό το μήνυμα ότι εσύ είσαι μια μαχήτρια της ζωής, οπότε έχεις διπλό μήνυμα να περάσεις αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι και αυτό κομμάτι. Και του έργου, αλλά και του έργου και του προσωπικού. Ναι, ναι, ναι. Όπως είπα πριν, ότι έχουμε κάποια βιώματα ή στοιχεία που μοιάζουν. Ενώ στο έργο λέει πράγματα η πρωταγωνίστρια, η ηρωίδα, η Σαπάχ, τη λένε. Πράγματα που δεν θα μπορούσα εγώ τόσο εύκολα σαν Κασάνδρα να τα εκφράσω. Μπορώ να τα εκφράσω και μέσα από το ρόλο. Η αλήθεια είναι ότι το κομμάτι της μετανάστευσης είναι κομμάτι που παντού υπάρχει και παντού και πάντα θα υπάρχει και είναι και ρόρος για να μπορούμε να έχουμε παραπάνω συμπερέλειψη σε όλα τα άτομα παντού, χωρίς να υπάρχει διάκριση του από πού είσαι και τι είσαι, γιατί δεν έχει σημασία εν τέλει αυτό που εκπέμπεις και οι ικανότητες σου πρέπει να είναι τα κριτήρια για όλα και νομίζω ότι υπάρχει και εκεί δυσκολία για μένα προσωπικά που ήταν και λίγο με πήρε κάποια χρόνια παραπάνω για να αρχίζω να κάνω παραπάνω αυτά που θέλω και να έχω τα πατήματά μου, είναι η πρώτη μέχρι να έρθω να μάθω τη γλώσσα και όλα τα σχετικά. Και συγχαρητήρια για όλη σου την πορεία, γιατί όχι μόνο που την έχεις μάθει εξαιρετικά και είσαι μέρος της ελληνικής κοινωνίας, Ελληνίδα πλέον, και Ελληνίδα μάλλον να το πω, έτσι, μέλος της ελληνικής κοινότητας και σε ευχαριστούμε που μας εκπροσωπείς και εδώ, τολμώ να αγάπη το πω αυτό, εσύ. Έτσι, γιατί είσαι μέλος ναι, μας. Ναι, γιατί για μένα προσωπικά δεν έχει σημασία και νιώθω ότι ανήκω γενικά σε όλο το πλανήτη, εκεί που νιώθω η καρδιά μου είναι σπίτι μου, εκεί έτσι. Είναι το... Και σε ευχαριστούμε και για αυτό που μας έκανες την τιμή να μας επιλέξεις, γιατί είναι τιμή όταν ένας άνθρωπος επιλέγει να μάθει μια γλώσσα. Με συγκινείς να... τώρα. Μα αλήθεια είναι αυτό, όταν ένας άνθρωπος επιλέγει ένα μέρος να ζήσει, ναι. Μαθαίνει τη γλώσσα, εγώ το θεωρώ ότι είναι τιμή για την χώρα εκείνη να το κάνει ένας άνθρωπος και εσύ όχι μόνο το κάνεις, θέλεις και να παίξεις και να υποδηθείς σαν ηθοποιός πράγματα σε αυτή τη χώρα. Οπότε είναι τιμή για μια χώρα όταν ένας άνθρωπος θέλει να το κάνει αυτό καλλιτεχνικά. Ένας καλλιτέχνης όταν δίνεται καλλιτεχνικά σε μια χώρα, υπερτερεί αυτό. Mm. Το ξέρουμε οι καλλιτέχνες, ότι είναι κάτι παραπάνω από ανθρώπινο αυτό. Όταν ένας καλλιτέχνης δίνει την τέχνη του σε μια χώρα, είναι θυμάω το ύψιστο αγαθό. Είναι ένα πιο ύψιστο αγαθό. Νομίζω οι καλλιτέχνες το ξέρουμε αυτό, όταν δίνουμε την τέχνη μας σε μια χώρα λίγο παραπάνω. Ναι, γιατί η αλήθεια είναι οπότε ότι... σε ευχαριστούμε λίγο παραπάνω εμείς. Και εγώ ευχαριστώ, γιατί εδώ έχω βρει ανθρώπους σαν οικογένεια για μένα και πολύ αποστήριξη και είμαι πάρα πολύ... πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ, γιατί εγώ ήθελα να είμαι εδώ. Είχα ευκαιρία να πάω αλλού και μπήκα, προσπαθούσα να ζήσω κάποιο αλλού. Αλλά γύρισα πάλι εδώ, γιατί δέθηκα πάρα πολύ με το μέρος, με τους ανθρώπους και με τη γλώσσα. Γιατί είναι θα πάρα πολύ μεγάλη οικειότητα. Καταρχάς, μοιάζουμε πολύ. Όλο το Mediterranean τώρα κλίμα μοιάζει και ο καιρός και όλα αυτά. Το χάος που υπάρχει εδώ, που μου λες πριν. Γιατί ναι, και εγώ νιώθω ότι είμαι από εδώ, γιατί, αλλά είναι και το κομμάτι πάντα, μιλάμε τα πρακτικά ζητήματα, πάντα υπάρχει δυσκολίες και με τα χαρτιά και όλα αυτά, αλλά παρόλο αυτό εγώ παραμένα εδώ γιατί εδώ ήθελα να είμαι και εδώ ήθελα να κάνω τα βήματά μου και όλα τα ξεκινήματά μου, οπότε
ελπίζω να πάει όλο καλά. Νομίζω πηγαίνει καλά και θα ήθελα να μας πεις για το transport τώρα στο Theater Ball. Τι σου λένε, γιατί είναι και sold out. Εγώ ήρθα φυσικά και το είδα, το ξέρεις, σου έχω πει. Ναι, έχω ακούσει και το podcast με το Σωτήρι, μου άρεσε πολύ. Τώρα έχουν έρθει και πολλοί φίλοι μου. Εννοείται, τα καλύτερα, μα το αξίζεται. Δεν είναι, τα λέω για να τα πω. Έχουν έρθει, όπως έχω πει, και φίλοι μου και έχουν πει και τα καλύτερα. Τι σου λένε όμως και άνθρωποι, γιατί ξέρω ότι έρχονται και σε αγκαλιάζουν πολλοί άνθρωποι, ναι, μετά συγκινημένοι. Ναι, ναι. Που δεν σε ξέρουν, ενώ πιο πριν, ναι, δεν είναι φίλοι σου. Και αυτό μου συγκινεί πολύ. Τι σου λένε αυτοί οι άνθρωποι? Όλα θετικά πράγματα. Αλλά ακούω, θέλω να τους πω, παιδιά, πείτε μου και λίγο feedback, ειδικά από άτομα που έχουν εμπειρίες ή είναι ηθοποιούς χρόνια. Θέλω να μου πούνε κάποια πράγματα, έτσι, κάποιο feedback. Mm-hmm. Δεν πολύ μου λένε τίποτα. Θέλω, γιατί πάντα χρειάζεται βελτίωση και αυτό βελτιώνεται και όλο πιο πολύ με τον χρόνο όσο πάει. Μπράβο σου. Είσαι αυστηρή λίγο με τον εαυτό σου. Δεν θα γίνει σε καλύτερη. Κοίτα, έπρεπε να γίνω κάποια στιγμή πιο αυστηρή. Τώρα, αν θέλω να χαλαρώσω παραπάνω και να έχω παραπάνω άνεση, έπρεπε να γίνω για να επιβιώσω, έτσι, ξέρεις. Και οι συνθήκες που ήταν πιο σκληρές, κάποιες φορές σου κάνω να είσαι λίγο πιο σκληρή. Αλλά εντάξει, σαν άνθρωπος δεν θα επέλεξα να είμαι σκληρή, εννοείται. Αλλά όχι με σκοπό βελτίωση, νομίζω χρειάζεται. Αλλά γενικά τα feedback είναι πολύ θετικά και είμαι πολύ συγκινημένη γι' αυτό. Γιατί μου λένε ότι βγάζεις πολύ αλήθεια και αυτό έχει σημασία για μένα, να περάσει η αλήθεια. Βγάζεις μια ανεπιτίδευτη αλήθεια, μια αλήθεια που χτυπάει στο στομάχι. Happy. Και νομίζω αυτή την αλήθεια όλοι αξίζει να έρθουν να τη δούνε, γιατί όπως έχουμε πει, αυτό το έργο είναι ένα έργο πολύ σύγχρονο και ένα έργο το οποίο μιλάει στις καρδιές όλων μας, γιατί μιλάει για το μεταναστευτικό, μιλάει και για θέματα που έχουν να κάνουν με την τρανς κοινότητα, αλλά νομίζω κάτι το οποίο υπερτερεί όλο. Αφορά όλο τον κόσμο στην πραγματικότητα. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Ότι αφορά όλο τον κόσμο, γιατί μιλάει για τον άνθρωπο. Εν τέλει, μιλάει για τον άνθρωπο. Δεν μιλάει. Μιλάει για τον άνθρωπο, τελεία. Ναι, ναι. Και ναι, εμείς μιλάμε για αυτή την περίπτωση που είναι μια τρανς μετανάστρια. Ουσιαστικά έφυγε με αυτόν τον τρόπο, γιατί αυτό είναι ο τρόπος που μπορούσε να φύγει παράνομα. Και θεωρείται προσφύγησα που πήγε να ζητήσει άσυλο. Στη Σουηδία. Και γι' αυτό το λόγο να πούμε κάνει. Δεν θα πούμε πολλά για το έργο για να μην προδώσουμε. Αλλά να πούμε ότι κάνει, πρέπει να φύγει από την Ελλάδα. Έτσι ξεκινάει. Ναι. Και βλέπουμε το ταξίδι της από την Ελλάδα με ένα φορτηγό, έτσι. Ναι. Που πρέπει να πάει μέχρι την Σουηδία. Στη Σουηδία. Και βλέπουμε όλο αυτό το ταξίδι. Και ουσιαστικά αυτός δεν ξέρει ότι μεταφέρει μαζί του μια τρανς γυναίκα. Μιλάμε για το Σωτήρι που παίζει το ρόλο το Θοδωρή. Και στην πορεία καταλαβαίνει ότι είναι τρανς και υπάρχει αυτή την. Και βλέπουμε την εξέλιξη της ιστορίας. Εξέλιξη, πώς αντιδράει ένας απλός άνθρωπος, φορτηγατζής. Ναι. Και ήθελα να πω. Τι με ρώτησες πριν, ξέχασα. σε ρώτησα ότι ουσιαστικά βλέπουμε πώς εξελίσσεται. Για τους ανθρώπους όλους. Ναι, ναι, εννοείται. Εννοείται αφορά όλο τον κόσμο. Αλλά μέσα από αυτή την ταυτότητα εμείς μιλάμε επίσης, γιατί είναι σημαντικό να τονίζουμε και την ταυτότητα. Θα μπορούσα να πούμε απλά μεταφέρει μαζί του μια γυναίκα από τη Συρία παράνομα. Ναι, αλλά έπρεπε να, για μένα ήταν σημαντικό να πούμε ότι είναι μια τρανς γυναίκα. Γιατί δίνουμε παραπάνω ορατότητα και παραπάνω χώρο. Για να υπάρχει αυτή η ταυτότητα, γιατί όπως είπα πριν ότι πάντα περιορίζεται η θέση, ναι, τη τρανς ταυτότητα, οπότε χρειαζόταν και λίγο παραπάνω να δούμε το ανθρώπινο στοιχείο σε αυτή τη ταυτότητα, ναι, τι μπορεί να υπάρχει εξέλιξη και πού μπορεί να φτάσει αυτό και πόσο σημαντικό είναι να μιλάμε για τις ευαισθησίες και τι μπορεί να νιώθει αυτός ο άνθρωπος και τι βιώματα έχει αυτές οι φωνές που δεν ακούγονται ποτέ. Γιατί πολλές φορές κολλάμε μόνο στην εικόνα και βλέπουμε μόνο την επιφάνεια και δεν μπορούμε να πάμε λίγο πιο βαθιά και να σε ακούσουμε. Θέματα, και σε θέματα τα οποία ή τα έχουμε δίπλα μας ή τα έχουμε στον περίγυρό μας και δεν θέλουμε να τα ακούσουμε. Ακριβώς. Και κάνουμε ότι δεν τα ακούμε. Ναι. Μέχρι να μας χτυπήσουμε την πόρτα. Ακριβώς. Γιατί όλοι έχουμε παρόμοια περιστατικά
ή έχουμε ακούσει περιστατικά και κάνουμε ότι δεν τα ακούμε. Ναι, και ειδικά αυτό το ζήτημα της τρανς, γιατί μέχρι τώρα, πέρα από το τι θέση και το χώρο που χρειάζεται, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη παρεξήγηση μέχρι τώρα. Γιατί πολλοί... Να το πούμε λίγο. Να το πούμε Κασάνδρα, αυτό. Να το πούμε γιατί ξέρεις τι, μας ακούνε τώρα νέα παιδιά, οι γονείς. Και λίγο να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους για να τα, να τα αποκομπλεξάρουμε. Ναι. Γιατί τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά και πολύ πιο cool για να μην φοβίζουμε και λίγο και τον ακριβώς, κόσμο. Ακριβώς. Είναι τόσο απλά ακριβώς. Που λίγο να πούμε ότι είναι και ok το παιδί σου αν θέλει να γίνει όπως trans. Και να είναι, και όχι, ό,τι και να είναι. Πρώτον, ό,τι και να είναι. Και να ξεκινήσουμε από... άμα το βοηθήσουμε, ναι, το ναι. παιδί μπορεί να, είναι και, να γίνει ένας πολύ μεγάλος star ή ένας πολύ μεγάλος επιστήμονας και να είναι το πιο καλό παιδί αυτό που μπορεί που να είναι. Αυτό που χρειάζεται στην πραγματικότητα που λέμε και λέμε, αλλά να γίνει πράξη και βίωμα. Αγάπη μόνο. Αγάπη μόνο. Όταν υπάρχει αγάπη, γίνεται θαύμα. Θαύματα γίνονται, όχι απλά ένα θαύμα, πολλά πράγματα μπορεί να γίνουν με αγάπη και αποδοχή το παιδί, ό,τι και να είναι. Ήθελα να πω ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη παραξήγηση ή misunderstanding που λέμε, το τι είναι trans, γιατί πάντα μέχρι τώρα, το 2023, ταυτίζουμε πάρα πολύ τη trans ταυτότητα, trans φύλου, με την σεξουαλικότητα, που για μένα και πάρα πολλά άτομα, δεν έχει να κάνει καθόλου με τη σεξουαλική ταυτότητά σου, για προσωτολισμό σου και με το τι γουστάρεις και τι εγώ δεν γουστάρεις και εννοείται δεν είναι επιλογή. Είναι, απλά έχει να κάνει με το είναι σου, με το φίλο σου, με το τι νιώθεις μέσα σου και πώς θες να είσαι προς το έξω κόσμο. Δεν επιλέγεις να είσαι trans και δεν ήσουν ποτέ κάτι άλλο από αυτό που είσαι. Απλά χρειάζεται πάντα χρόνο και χώρο να καταλάβουμε τι είμαστε. Πολλά παιδιά μπορεί να είναι πιο παιδεμένα, περνάμε πολλά στάδια και είναι ok αυτό. Απλά σε αυτά τα πράγματα χρειάζεται λίγο αυτό που είπαμε. Κατανόηση ότι άστο να είναι. Για μένα που λέμε πολλές φορές ήθελα να εξηγήσω λίγο παραπάνω τα βασικά, ότι ας μιλάω για μια trans γυναίκα. Μια τρανς γυναίκα δεν ήταν ποτέ άντρα. Δεν μπορούσε να είναι ποτέ άντρα στην πραγματικότητα, άσχετο αν μπορεί να χρειαζόταν να κρυφτεί ή να περιστάνεται κάτι άλλο. Αλλά επειδή η κοινωνία δεν τη δέχεται, μια τρανς γυναίκα είναι από πάντα γυναίκα, όπως υπάρχουν και τρανς αγόρια. Από πάντα είναι άντρες. Απλά το βιολογικό σώμα δεν ταιριάζει με την ψυχή, θα έλεγα εγώ, ναι, με το ναι, τι ναι, είσαι ναι. μέσα σου. Και αυτό είναι πολύ διαφορετικό σε κάθε περίπτωση, γιατί δεν είμαστε όλοι ίδιοι, γιατί ο καθένας και κάθε μία είναι πολύ μοναδική σε αυτό που είναι. Έτσι. Και έχει πάρα πολλά, το λέμε και στο έργο, αλλά δεν θα πω την ατάκα. Ναι, είμαστε πάρα πολλές κατηγορίες, αλλά είμαστε ίδιοι εν τέλει, γιατί είμαστε απλά άνθρωποι. Είμαστε απλά άνθρωποι και θέλουμε απλά να ζήσουμε και να είμαστε εντάξει μεταξύ μας. Αχ, και είμαστε όλοι μοναδικοί, εγώ θα πω. Αυτό ακριβώς. Υπέροχη Κασάνδρα. Μοναδική Κασάνδρα, έχω να πω εγώ. Πες μου αν ετοιμάζεις κάτι άλλο ή κάτι που μπορείς να ανακοινώσεις. Όχι ακόμα. Okay. Όχι. Μου είπανε διάφορα πράγματα, ακόμα τα επεξεργάζομαι και θα τα πω στην πορεία. Κατανοητό. Αλλά όσο μπορώ θέλω να είμαι στα καλλιτεχνικά πλαίσια παραπάνω. Να ξέρεις, το Theater Voice και εμείς είμαστε πάντοτε δίπλα σου για να υποστηρίζουμε όλα τα καλλιτεχνικά σου βήματα. Να ξέρεις, είμαστε πάντοτε αρρωγή σου και συμμετοχή σου σε ό,τι χρειαστείς. Πάρα πολύ. Να συνεχίσεις να λάμπεις. Νιώθω τόσο πολύ αυτό που βγάζεις κι εσύ και το εκτιμώ πάρα πολύ. Είναι τόσο πολύ που με αγγίζει και υπάρχει τόσο έτσι reflection. Δηλαδή νιώθω ότι τόσο πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ για την τιμή που μου έκανες και το χρόνο σου να βρισκόμαστε σήμερα εδώ να τα λέμε και που είσαι σήμερα στο Theater Voice. Σου εύχομαι από καρδιάς να συνεχίσεις να εμπνέεις τους γύρω σου με το έργο σου και την προσωπικότητά σου. Ευχαριστώ για την τιμή. Πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Αγαπητοί ακροατές, αυτό ήταν το Theater Voice. Είμαι ο Φάνης Αριτζής. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση.